Πάω στο σπίτι του φίλου μου χωρίς να με καταλάβει. Οκ, είμαι εδώ και τώρα θα προσπαθήσω εδώ. Τι είναι αυτό που βλέπω? Πάω στο σπίτι του φίλου μου χωρίς να με καταλάβει. Οκ, απλώς θα πάμε. Περιμένετε. Τι είναι αυτό που βλέπουμε εδώ? Enderpearl, φυσικά. Τι speedrunners είμαστε χωρίς να το κάνουμε με Enderpearl. Και πάμε εδώ και γρήγορα ρίχνουμε το Enderpearl. Μπήκα από μέσα, αλλά με είδε. Οκ, άλλη μια προσπάθεια θα κάνω, θα αυτό πόνες. Και με είδε. Οκ, πάμε απ' έξω και σίγουρα δεν θα πάμε σε αυτό το σπίτι ξανά και με βλέπει χωρικό, αλλά θα πάω σε αυτό το σπίτι. Τα κατάφερα. Κάντε εγγραφή για να με δεις και σε άλλα τέτοια. Γιατί χάνω. Κάντε εγγραφή τώρα.